πουλί, το καλό μου το πουλί. Λα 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 και λα λα λα. Να το μανάρι μου, όμορφο χαβιάρι μου. Έλα Νίκο, χτύπα την παλαμάκια. Λα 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 λα, γεια σου κοτσολίταρα. Έλα κάτω. Πού πας ρε και πετάς, Πού πετάς, πού πετάς βρε κερατά, θα κόψω τα φτερά. Έλα εδώ, για να δεις πως αγαπώ. Νίκο μου, έλα κράτα το για να το δίνω παλαμάκια. Τι τρέμεις ρε. Κοκό, τι είναι αγάπη μου, τι είναι μωρό μου, σε ξυπνήσαμε, τι είναι βρε. Έλα Νίκο, χτύπα του 2 παλαμάκια. Λα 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 λα. Να το λα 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 λα. Τα πουλάκια που χορεύουν και τη γειτονιά μαζε. Να το μικρούλι μου τα βράτ. Να το παιδί που το έχω στο κλουβί. Που χορεύει και όλους μας κοροϊδεύει. Έλα. Είσαι νησταγμένο. Μη στάζεις. Έλα, πάμε. Όχι. Χόρευε κύρα σου, έχει και 9 του κλουβιού. Χόρευε και χόρευε. Να το, χόρευε μου το αφράτο. Κοίτα το. Δεν χορώ. Θέλει γλέντι και τραγούδι, να καεί το πελεκούδι. Ας τα φιλιά. Εδώ. Λα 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 λα. Τα πουλάκια τα τρελά. Να τα μου. Τι είναι. Μη γύρεις την πλάτη. Έλα εδώ.